Hello, είμαι ο Δημήτρης Λιάδης και θα τραβήξουμε το Gran Turismo το 6 μαζί με ένα ξάδερφό μου τον Κωνσταντίνο. Οκ. Προς το παρόν θα βάλουμε εδώ την ηλίδια του πίστη. Οκ, πάρε Κωνσταντίνο αυτό το χειριστήριο. Για όσους δεν ξέρουν, θα διαχωριστεί η οθόνη σε δύο μέρη και εγώ θα είμαι το κάτω. Ο Κωνσταντίνος θα είναι το πάνω. Λίγο αργή, συγγνώμη. Ξεκινάμε. Έτσι ήταν η οθόνη. Ελπίζω να καταλάβετε, εγώ είμαι το κάτω, Κωνσταντίνος είναι το πάνω. Έχουμε το ίδιο μάξι. Ο Κωνσταντίνος έκανε μια μαλακία. Αλλά τώρα δεν ξέρω αν με πέρασε, ναι με πέρασε. Ή όχι, εγώ είμαι πρώτος. Ποιος κάνει τι γίνεται. Καλά, πού πάμε, τις καταπίστευα. Τι γίνεται. Και εγώ βρήκα το δρόμο, για τον άλλο το βλάκα δεν ξέρω. Θα σκόλλησε πίσω. Δεν ξέρω γιατί. Μόλις έβγαλα το δρόμο. Το βράδυ το πήρα το δίπλα. Ο Κώστας βλέπουμε έχει μείνει πολύ πίσω. Εγώ είμαι αρκετά μπροστά για την νίκη. Οι γύροι που έχω βάλει για τώρα είναι 6. Πετάστηκα, συγγνώμη. 2. Βλέπω ότι το Κώστα τον έφτασε από πίσω. Σχεδόν βασικά. Ποιος ξέρει. Μάλλον θα χάσουμε πάλι το δρόμο, όπως πριν. Είμαι πολύ άχρηστος. Κώστας δεν ξέρει να οδηγάει σαν και εμένα, όπως τώρα εδώ ο άχρηστος ας πούμε. Βράδυ το πήρα το δίπλωμα. Το δίπλωμα ρε, μικρός είμαι εγώ ακόμα. Μαλακίες τράβω. Γιατί χάω τον έλεγχο. Ποιος ξέρει. Όχι ρε γαμώτο. Πήγα από μια βλακεία δρόμο, σου χαμηλώνει τη ταχύτητα και σε βγάζει πολύ σιγά. Όπως φαίνεται ο Κώστας θα με περάσει. Έτσι όπως βλέπω. Άμα κατάλαβα. Αλλά fuck! Πόσο ακόμα έχει.
Πρώτη φορά παίζω και εγώ την πίστα, μην μου παρεξηγήσετε. Έλα βγες! Οκ, βγήκα. Έχασα ακόμα, δεν βγήκα τον άλλο. Πω! Δεν τράκαρα, καλά είναι. Και η μαλάκι. Που σκάτα είναι ο δρόμος. Μιλάω πολύ, το ξέρω. Καλά ρε, τόση ώρα να πω να πάω. Τόσο τούβλο είμαι. Να μιλάω, ξεχνιέμαι. Άντε. Αλληλούια, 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 αλληλούια. Σκάτα όλο στο ίδιο σημείο ρε. Σκάτα πάω ρε. Τι γίνεται ρε. Ακόμα δεν βλέπω, αλλά εγώ είμαι πρώτος. Πού είναι ο τερματισμός, ρε, να το σου πω. Χαζί. Πω. Φορά του πήρα το δίπλα. Πάλι στο ίδιο σημείο, ρε. Α, εντάξει, λίγη μετά. Πώς θα σκάπου στούκα, ρε. Ακόμα δεν ξέρω τι να κάνω. Τον έλεγχο. Σκάτα πάω. Θα νικήσω! Νίκη είναι δική μου. Άντε, γεια. Οκ, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να μου γράψετε στα comments.